Είμαστε εδώ σήμερα έξω από τα γραφεία της ΕΙΑΘ, εδώ που συγκεντρώνεται πάρα πολύ εργαζόμενος κόσμος στην υπηρεσία. Λοιπόν, για να δηλώσουμε τη συμπαράστασή μας στους εργαζόμενους που έχουν αποφασίσει σήμερα κινητοποίηση στάση εργασίας σε 10.30 ώρα ενάντια στο νομοσχέδιο που φέρνει η κυβέρνηση για την κινητοποίηση για το νερό. Το νερό για μας και για όλο το λαό είναι κοινωνικό αγαθό και όχι εμπόρευμα. Δεν πρέπει να επιτρέψουμε να περάσει αυτό το απαράδεκτο νομοσχέδιο. Καλούμε λοιπόν όλους τους εργαζόμενους της ΕΙΑΘ, όλους τους εργαζόμενους της πόλης να συμμετέχει στις κινητοποιήσεις και σήμερα στη στάση εργασίας, να στηρίξει τον αγώνα των εργαζομένων της ΕΙΑΘ, αλλά και σε κάθε δράση από εδώ και πέρα που έχουν αποφασίσει οι εργαζόμενοι της ΕΙΑΘ αλλά και τα σωματεία της πόλης συνολικότερα. Να πάρουν μέρος σε επόμενες πρωτοβουλίες όπως είναι η συναυλία στις την Κυριακή 2 του Απρίλη στην πλατεία Αριστοτέλους. Σήμερα είναι η μέρα που εισάγεται η προσψήφιση το νομοσχέδιο που αναβαθμίζει τη ρυθμιστική αρχή ενέργειας σε ρυθμιστική αρχή ενέργειας αποβλήτων και υδάτων. Είναι μια πολύ αρνητική εξέλιξη για τον τομέα του νερού στη χώρα. Είναι σχεδόν βέβαιο ότι θα οδηγεί σε περαιτέρω μπερδευματοποίηση του νερού και σε άνοδο των τιμολογίων. Θα μπορούσαμε να πούμε πολλά για τις ευθύνες των κυβερνήσεων από το 2000 και μετά, που κάθε μία της έβαλε το λιθαράκι στην πορεία εμπορευματοποίησης του νερού της χώρας. Θα μπορούσαμε να πούμε πολλά για μια αγορά υδάτων στη χώρα που δεν υπάρχει και που όλα είναι μικρές εταιρείες σε φυσικά μονοπόλια. Θα μπορούσαμε να πούμε πολλά για τις αποφάσεις δικαστικές που δεν επιτρέπουν ουσιαστικά την περαιτέρω εμπορευματοποίηση του νερού. Σήμερα όμως, αυτή μια συζήτηση που θα γίνει, σήμερα όμως το διακύβευμα είναι να μην περάσει αυτό το νομοσχέδιο.